Φίλες και φίλοι, γεια σας! Καλώς ήρθατε για ακόμα μία φορά στο κανάλι μας. Θα ακολουθήσει spoiler από το αγαπημένο μας παιχνίδι Survivor που προβάλλεται στο Sky. Πρωτού προχωρήσουμε στο spoiler, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις νέες εξελίξεις. Τα πάνω κάτω θα έρθουν στο Συμβούλιο του νησιού, με το Σωτήρη Λαμάη να βγαίνει εκτός εαυτού και να τα βάζει με τους πάντες. Παράλληλα, μετά τις αποχωρήσεις από την ομάδα των διασύμων της Καθάρια και του Βολικάκη, οι κόκκινοι φαίνεται να έχουν πάρει το πάνω χέρι αγωνιστικά. Έτσι, σήμερα θα δούμε τους διασύμους να κερδίζουν και τη δεύτερη ασυλία της εβδομάδας. Ποιος θα βγει στον τάκο μετά από αυτό? Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, όλο το βάρος πέφτει στο Σωτήρη Λαμάη, που έχει ανοίξει πολλά μέτωπα μέσα στο reality επιβίωσης. Το μόνο που μένει είναι να δούμε αν τα σενάρια θα επιβεβαιωθούν. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις νέες εξελίξεις του αγαπημένου μας παιχνιδιού.